Οι περισσότεροι δείκτες απλώς σου λένε τι έχει ήδη συμβεί. Αλλά τι θα γινόταν αν μπορούσες πραγματικά να δεις που ετοιμάζεται η αγορά να κάνει την επόμενη μεγάλη της κίνηση? Αυτό είναι ένα εξαιρετικά ισχυρό εργαλείο. Δεν είναι απλώς ένας ακόμα δείκτης τάσης, ούτε ένα ακόμα εργαλείο όγκου. Είναι ένας καταπληκτικός συνδυασμός που σου δείχνει τόσο προς τα που κατευθύνεται η τιμή όσο και που συγκεντρώνονται τα πραγματικά χρήματα, πριν καν συμβεί μια σημαντική κίνηση στην αγορά. Αν μάθεις να το διαβάζεις σωστά, μπορεί να αλλάξει εντελώς τον τρόπο με τον οποίο εντοπίζεις συναλλαγές με υψηλή πιθανότητα επιτυχίας. Άφησε με να σου δείξω πώς λειτουργεί και μια στρατηγική trading που μπορείς να χρησιμοποιήσεις με τη βοήθεια αυτού του δείκτη. Πρώτα απ' όλα, για να ρυθμίσεις αυτόν τον δείκτη, μπες στο TradingView. Αυτή είναι η πλατφόρμα που χρησιμοποιώ σε αυτό το βίντεο. Μόλις το κάνεις αυτό, άνοιξε οποιοδήποτε γράφημα συναλλαγών θέλεις, οποιαδήποτε αγορά, οποιοδήποτε χρονικό πλαίσιο, δεν έχει σημασία. Έπειτα, κάνε κλικ στους δείκτες. Εκεί, αναζήτησε Linear Regression Volume Profile. Είναι αυτός που έχει δημιουργήσει η Short Prime. Κάνε κλικ για να τον προσθέσεις στο γράφημά σου. Αμέσως θα δεις κάτι αρκετά μοναδικό. Αυτό που κάνει αυτό το εργαλείο είναι πραγματικά έξυπνο. Σχεδιάζει ένα κανάλι παρακολούθησης της τάσης με βάση τη γραμμική παλινδρόμηση, δίνοντάς σου μια δυναμική εικόνα για το που κατευθύνεται η τιμή. Μέσα σε αυτό το κανάλι, επικαλύπτει ένα προφίλ όγκου που σου δείχνει που έχει πραγματοποιηθεί η μεγαλύτερη εμπορική δραστηριότητα. Αντί να μαντεύεις επίπεδα στήριξης και αντίστασης, μπορείς κυριολεκτικά να δεις που έχει συμβεί ο περισσότερος όγκος συναλλαγών μέσα σε αυτή την τάση. Βλέποντας το δείκτη στο γράφημά σου, θα παρατηρήσεις μερικά βασικά στοιχεία. Πρώτον, υπάρχει το ίδιο το κανάλι, αυτές οι κεκλειμένες γραμμές που λειτουργούν ως δυναμική στήριξη και αντίσταση, ανάλογα με την τάση. Καθώς η τιμή κινείται, συχνά αντιδρά στα εξωτερικά όρια του καναλιού, προσφέροντάς σου έναν φυσικό τρόπο να εντοπίσεις πιθανά αναπηδήματα ή απορρίψεις. Έπειτα, μέσα στο κανάλι, υπάρχει ένα έγχρωμο ιστόγραμμα, αυτό είναι το προφίλ όγκου. Κάθε οριζόντιο τμήμα δείχνει πόσος όγκος διαπραγματεύτηκε σε διαφορετικά επίπεδα τιμών. Και τα χρώματα, συνήθως αλλάζουν από κίτρινο σε περιοχές χαμηλού όγκου σε μοβ σε περιοχές υψηλού όγκου, καθιστώντας πολύ εύκολο να δεις που εισέρχονται δυναμικά οι traders. Δίπλα στις μπάρες του όγκου, θα βλέπεις συχνά ποσοστιαίες τιμές που δείχνουν ακριβώς πόσος από το συνολικό όγκο πραγματοποιήθηκε σε κάθε περιοχή. Τέλος, κάπου στο γράφημα συναλλαγών, πιθανότατα θα παρατηρήσεις μια αιωρούμενη ετικέτα, συνήθως με ένα βέλος που δείχνει πάνω ή κάτω, ακριβώς όπως αυτή εδώ. Αυτό σου δείχνει αν η συνολική τάση του καναλιού είναι ανωδική ή καθοδική. Τώρα, ας εμβαθύνουμε λίγο στις ρυθμίσεις γιατί αυτό το εργαλείο είναι εξαιρετικά προσαρμόσιμο. Μπορείς να ανοίξεις τις ρυθμίσεις από εδώ. Άνοιξε την καρτέλα Inputs και θα δεις την πρώτη ρύθμιση. Νιώθετε ότι όλοι γύρω σας επωφελούνται από την τεχνητή νοημοσύνη, αλλά δεν έχετε ιδέα από πού να ξεκινήσετε, μην περιμένετε άλλο, ξεκινήστε σήμερα. Το δωρεάν ρομπότ συναλλαγών μας είναι απλό στη χρήση, τροφοδοτείται από τεχνητή νοημοσύνη και μπορεί να σας αποφέρει κέρδη έως και 1% κάθε μέρα. Πάνω από 50.000 μέλη έχουν ήδη ενταχθεί. Κάντε κλικ στον παρακάτω σύνδεσμο τώρα για να αποκτήσετε δωρεάν πρόσβαση. Αυτή είναι η ευκαιρία σας να αξιοποιήσετε τη δύναμη της τεχνητής νοημοσύνης και να κάνετε ένα βήμα προς την οικονομική όθηση. Την περίοδο, period, η οποία είναι συνήθως ορισμένη στο 100 από προεπιλογή. Αυτό λέει στο δείκτη πόσο πίσω να κοιτάξει για να υπολογίσει το κανάλι παλινδρόμησης. Αν αυξήσεις την περίοδο, το κανάλι γίνεται πιο ομαλό και αντιδρά πιο αργά. Αν τη μειώσεις, θα δεις ένα πιο ευαίσθητο και γρήγορο κανάλι που ακολουθεί πιο στενά την πρόσφατη κίνηση της τιμής. Έπειτα έχεις την ενότητα επίπεδα, levels, όπου θα βρεις κάτι που ονομάζεται QTY, ποσότητα, συνήθως ορισμένη στο 7. Αυτή η ρύθμιση ελέγχει σε πόσο οριζόντια επίπεδα χωρίζεται το προφίλ όγκου. Σκέψου το σαν ανάλυση. Περισσότερα επίπεδα σου δίνουν πιο λεπτομερή δεδομένα όγκου, ενώ λιγότερα επίπεδα σου δίνουν μια πιο γενική εικόνα. Στην καρτέλα Style, μπορείς να επιλέξεις αν θέλεις οι γραμμές των επιπέδων να είναι συμπαγείς, διακεκομμένες ή τελίτσες, ανάλογα με το πώς θέλεις να φαίνεται οπτικά το γράφημά σου. Μετά υπάρχει η ενότητα Profile, όπου μπορείς να ρυθμίσεις το πλάτος των μπαρών όγκου με τη ρύθμιση Width και να προσαρμόσεις πόσο ψηλό ή στενό είναι το κανάλι με το Channel Size. Αυτό ελέγχει πόσο εκτεταμένο ή συμπιεσμένο εμφανίζεται το κανάλι κατακόρυφα, με βάση την τυπική απόκλιση από τη γραμμή παλινδρόμησης. Τέλος, έχεις ρυθμίσεις χρώματος για να προσαρμόσεις τη διαβάθμιση από ζώνες χαμηλού σε υψηλό όγκο και μια επιλογή για να εμφανίζεις τις κύριες ρυθμίσεις του δείκτη απευθείας στη γραμμή κατάστασης του γραφήματός σου για γρήγορη πρόσβαση. Ωραία, τώρα που ξέρουμε τι είναι αυτό το εργαλείο και πώς είναι δομημένο, ας μιλήσουμε για το πώς μπορείς να το χρησιμοποιήσεις για να παίρνεις πιο έξυπνες αποφάσεις συναλλαγών. Η βασική ιδέα είναι να συνδυάσεις την ανάλυση τάσης με τη συγκέντρωση όγκου.
Για ένα σενάριο αγοραστικής θέσης, πρώτα κοιτάς την κατεύθυνση του καναλιού και εκείνο το μικρό αιωρούμενο βελάκι για να προσδιορίσεις την τάση. Συνήθως αναζητάς ευκαιρίες για αγορά. Αλλά η μαγεία γίνεται πραγματικότητα όταν συνδυάσεις αυτή την κατεύθυνση τάσης με το προφίλ όγκου μέσα στο κανάλι. Θέλεις να παρακολουθείς πώς αντιδράει η τιμή γύρω από τις περιοχές υψηλού όγκου, αυτές τις μεγάλες move μπάρες μέσα στο κανάλι. Για έναν οδικό σενάριο, θέλεις να δεις την τιμή να κινείται ανωδικά και μετά να κάνει μια επιστροφή προς τη χαμηλότερη γραμμή του καναλιού. Ακριβώς όπως συνέβη εδώ σε αυτό το παράδειγμα. Αν αυτή η επιστροφή συμβεί κοντά σε περιοχή υψηλού όγκου, κοντά σε μία από αυτές τις παχές move μπάρες, αυτό είναι ένα ισχυρό σημάδι ότι το επίπεδο μπορεί να λειτουργήσει ως στήριξη και πρέπει να σκεφτείς να ανοίξεις αγοραστική θέση εκεί. Ουσιαστικά δημιουργείς μια σύγκληση παραγόντων. Έχεις την κατεύθυνση της τάσης, δυναμική στήριξη και επιβεβαιωμένο ενδιαφέρον όγκο από την αγορά. Αυτός είναι ένας ισχυρός συνδυασμός. Έτσι, μπορείς να ανοίξεις αγοραστική θέση εδώ. Μπορείς να τοποθετήσεις το stop loss κάτω από το πρόσφατο τοπικό χαμηλό ή κάτω από τη χαμηλότερη γραμμή του καναλιού. Μπορείς να θέσεις στόχο κέρδους κοντά στο επάνω επίπεδο ή να χρησιμοποιήσεις έναν σταθερό λόγο ρίσκου προς απόδοση. Για μια πώληση, η λογική είναι σχεδόν αντίστροφη. Πρώτα, ελέγχεις την κατεύθυνση του καναλιού και εκείνο το μικρό αιωρούμενο βέλος για να προσδιορίσεις την τάση. Αν το κανάλι έχει κλείσει προς τα κάτω και το βέλος δείχνει επίσης προς τα κάτω, τότε συνήθως αναζητάς ευκαιρίες για πώληση. Αλλά και πάλι, η πραγματική ισχύς έρχεται όταν συνδυάζεις την κατεύθυνση της τάσης με το προφίλ όγκου μέσα στο κανάλι. Πρέπει να προσέχεις πώς αντιδράει η τιμή γύρω από αυτές τις παχές move μπάρες όγκου μέσα στο κανάλι. Για καθοδικό σενάριο, θέλεις να δεις την τιμή να βρίσκεται σε πτωτική τάση και μετά να επιστρέφει προς την επάνω γραμμή του καναλιού. Όπως βλέπεις να συμβαίνει εδώ σε αυτό το παράδειγμα. Αν αυτή η επιστροφή αγγίξει περιοχή υψηλού όγκου, κοντά σε μία από τις μεγάλες move μπάρες, αυτό είναι ένα ισχυρό σημάδι ότι το επίπεδο μπορεί να λειτουργήσει ως αντίσταση και πρέπει να εξετάσεις το άνοιγμα πολιτικής θέσης εκεί. Έχεις την κατεύθυνση της τάσης, δυναμική αντίσταση και επιβεβαίωση πραγματικού ενδιαφέροντος από την αγορά, όλα ευνοούν το άνοιγμα μιας πώλησης τώρα. Αυτό είναι ένα πολύ ισχυρό setup. Μπορείς να ανοίξεις πολιτική θέση εδώ. Μπορείς να θέσεις το stop loss πάνω από το πρόσφατο τοπικό υψηλό ή πάνω από την ανώτερη γραμμή του καναλιού. Μπορείς να θέσεις στόχο κέρδους κοντά στο κάτω όριο του καναλιού ή να χρησιμοποιήσεις σταθερό λόγο ρίσκου προς απόδοση. Μια γρήγορη συμβουλή. Μπορείς να συνδυάσεις αυτόν το δείκτη με έναν βασικό δείκτη ορμής, όπως ο RSI ή MACD, για να προσθέσεις ένα δεύτερο επίπεδο επιβεβαίωσης στα setup σου. Ψάξε για στιγμές όπου το κανάλι παλινδρόμησης, το προφίλ όγκου και ο δείκτης ορμής δείχνουν όλα προς την ίδια κατεύθυνση. Εκείνη που συνήθως θα βρεις τις πιο καθαρές και ακριβείς συναλλαγές. Αν βρήκες αξία σε αυτό το βίντεο, κάνε ένα like και αν είσαι νέος εδώ, σκέψου να εγγραφείς. Ευχαριστώ που παρακολούθησες και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.